επειδή μιλάμε τώρα για τριβή και για ανασχόληση επαγγελματική, άλλος ένας εκπρόσωπος του παραγωγικού τομέα είναι ο Δημήτρης Ντόβας, ο οποίος είναι υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος στον βόρειο τομέα με τον Γιώργο τον Κουμουτσάκο. Καλώς ήρθες, Δημήτρη, και καλή επιτυχία. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Όπως καταλαβαίνετε, είμαστε νέοι άνθρωποι. Εγώ προέρχομαι από την ελεύθερη αγορά και μέλημά μου και δικός μου στόχος είναι να πλέον οι καινούργιοι άνθρωποι να έχουν νέες ιδέες, έτσι ώστε να καταφέρουμε να αλλάξουμε λίγο την Ελλάδα. Ωραία, πρέπει να είναι αυτός που ανέφερες και πολύ σωστά το ανέφερες. Να περάσω τώρα στον Δημήτρη τον Ντόβα, ο οποίος ακούστηκε λίγο πιο χαμηλόφωνα την προηγούμενη φορά όταν τον πρωτοπαρουσίασα. Δημήτρη, θέλω να μου πεις το εξής: με την εμπειρία που έχεις ως ένα από τα σημαντικά στελέχη στον χώρο του παραγωγικού τομέα, πώς αντιμετωπίζουν οι μικρομεσαίοι την κρίση, πώς αντιμετωπίζουν οι πολίτες την κρίση, γιατί είσαι καθημερινά στην παραγωγική μηχανή, και πώς πιστεύεις ότι μπορούν να βγουν, με τι επιχειρήματα, με τι ελπίδες, με τι προσανατολισμό? Και θέλω να σχολιάσει και κάτι άλλο, σε παρακαλώ πάρα πολύ, την σημαντική θέση που πέρασα εχθές Πέμπτη του Γιώργου του Κουμουτσάκου, ότι είναι αντίθετος με την ιδιωτικοποίηση της ΕΙΔΑΠ. Πιστεύω ότι ό,τι έχει να κάνει με την αγορά, όλοι ξέρουμε ότι έχουμε τεράστια προβλήματα. Πάρα πολλές μικρές επιχειρήσεις έχουν αρχίσει, αν όχι έχουν κλείσει πάρα πολλές, είναι σιγά με το κλειδί στο χέρι. Το κλειδί σε όλα αυτά, πιστεύω, είναι ότι πρέπει να βρεθούν νέες ιδέες, νέες επενδύσεις, πρέπει να κάνουμε καινούργιες θέσεις εργασίας. Εγώ προσωπικά συστρατεύομαι τον κύριο Κουμουτσάκο, ο οποίος έχει το know-how και το know-who. Η περιφέρεια είναι μια μικρή βουλή. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Έχει τη δυνατότητα ο κύριος Κουμουτσάκος, επειδή και σαν κορυφαίος ευρωβουλευτής το 2013 που τον ψηφίσανε συνάδελφοί του, ναι, έχει τη δυνατότητα να καταφέρει να φέρει καινούργια κεφάλαια μέσω κοινοτικών προγραμμάτων στην Ελλάδα. Που αυτό τι σημαίνει? Καινούργιες θέσεις εργασίας, καινούργια έργα, που αυτό σημαίνει ρευστότητα στην αγορά και ανάπτυξη της μικρής επιχείρησης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό. Θέλω όμως, αν θέλετε, αν έχετε ασχοληθεί με το θέμα, μάλλον αν έχετε εντρυφήσει στο θέμα, τη βδομάδα που μας πέρασε είχε κεντρικό, προς το τέλος της εβδομάδας, είχε κεντρική, θα έλεγα, κεντρικό θέμα στις συγκρούσεις μεταξύ Κουμουτσάκου και Σγουρού. Ήταν η αποκάλυψη ενός εγγράφου από την πολεοδομία της περιφέρειας της Αττικής, που έλεγε ότι τα χρήματα που δόθηκαν στο πεδίο του Άρεως, στο περίφημο πάρκο στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας, το οποίο σπαταλήθηκαν πάνω από 7 εκατομμύρια ευρώ, κάποιοι λένε και για 9 εκατομμύρια ευρώ, και είδα ότι τώρα κάνανε ένα παρκάκι πριν από ελάχιστες μέρες. Υπάρχουν θέματα ατασταλίας και θέματα αδιαφανούς διαδικασίας ανάθεσης έργων. Ο Κουμουτσάκος αυτό αντέδρασε, ο Σγουρός προσπάθησε να πάρει πίσω το λόγο, εν πάση περιπτώσει, για τη διαδικασία αυτή. Πιστεύετε ότι υπάρχουν θέματα τα οποία πρέπει να αντιμετωπιστούν μέσω της διαδικασίας της δικαιοσύνης, εφόσον φυσικά υπάρχουν αποχρώσεις ενδείξεις, ή πιστεύετε ότι είναι στα πλαίσια μιας προεκλογικής διαμάχης και μετά από τις εκλογές θα τελειώσουν όλα, θα κλείσουν όλα ως μη γεννόμενα? Πιστεύω ότι δεν είμαι ο πλέον αρμόδιος για να πω αυτή τη γνώμη. Ένα πράγμα μόνο που έχω να πω, και είναι πάρα πολύ σημαντικό όσον αφορά τον νυν περιφερειάρχη, είναι ότι συνεχώς βγαίνει και λέει ότι υπάρχουν πάρα πολλά λεφτά, πάρα πολλά κονδύλια διάθετα. Αυτό όμως δεν μπορώ να το καταλάβω. Τι είναι κομπόδεμα, είναι αυτό? Τι σημαίνει ότι κάνουμε εξοικονόμηση? Τα χρήματα αυτά, ό,τι και να ήταν, θα έπρεπε να έχουν δοθεί στην περιφέρεια, σε έργα. Σε έργα, ναι. Δεν έχει γίνει τίποτα. Ότι έχει κάνει κάποια δουλειά. Πάντως τώρα γίνονται έργα. Παραμονή εκλογών βλέπω και οι δρόμοι φτιάχνουν και τα παρκάκια φτιάχνουν. Υπάρχει και άτομο διαφθορά στις πολεοδομίες, στις νομαρχίες που ήταν εκεί στην περιφέρεια. Να τα πούμε ξεκάθαρα αυτό το πράγμα. Έχουν καταληστέψει σαν ταβατζίδες όλο τον κόσμο. κόσμο αυτό τον ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει να ξέρει. Πρέπει να διώξουμε στις εκλογές αυτές τους ταβατζίδες. Εγώ συμφωνώ μαζί σου, γι' αυτό κάνω την αναφορά. Οι μπράβοι είναι ακίνδυνοι μπροστά στους ταβατζίδες, τους κρατικούς. Πιστεύω ότι τα πράγματα έχουν αλλάξει. Ο Έλληνας δεν έχει την νοημοσύνη πριν από 20-30 χρόνια. Βλέπει, κρίνει, καταλαβαίνει. Και τι θέλει? Θέλει διαφάνεια και θέλει καθαρότητα σε οποιαδήποτε μορφή της πολιτικής. Όμως αυτή η διαφάνεια που πολύ σωστά λες, Δημήτρη, ότι χρειάζεται, και αυτή η έλλειψη διαφάνειας και η έλλειψη καθαρότητας οδήγησε πάρα πολύ κόσμο να ψηφίσουν Χρυσή Αυγή. Για ένα λεπτό και λιγότερο, να μπορείς, Δημήτρη, την τελική σου τοποθέτηση όσον αφορά την υποψηφιότητά σου στην περιφέρεια Αττικής και τι προσδοκάς μέσω αυτής της υποψηφιότητας και ποιος είναι ο αγώνας που δίνει σήμερα, το ζητούμενο δηλαδή, για τον αγώνα που κάνει ο Γιώργος Κουμουτσάκος. Είναι ένας πάρα πολύ δύσκολος αγώνας. Ο κύριος Κουμουτσάκος, όπως είπα και πριν, ήταν ένας τεχνοκράτης ο οποίος ήταν στην Ευρωβουλή. Το 2013 όλοι οι συνάδελφοί του τον ανακηρύξανε πρώτο ευρωβουλευτή. Αυτό σημαίνει πάρα πολλά πράγματα. Δεν ήταν ο άνθρωπος ο οποίος γίναγε στα κανάλια τηλεόραση, συνεντεύξεις, ο οποίος θα ήταν το πρώτο πρόσωπο τον οποίο θα τον γνωρίζανε. Εδώ και ένα μήνα, 1,5 μήνα που ξεκίνησε να κάνει την προεκλογική εκστρατεία, ήταν στα Γκάλοπ σε κάποια χαμηλή θέση.
Εδώ σιγά σιγά έχουμε αρχίσει και έχουμε φτάσει αυτή τη στιγμή να είμαστε πάρα πολύ κοντά όλοι. Μην εκπλαγείτε την Κυριακή της 19 του μήνα. Άρα είσαι αισιόδοξο ότι ο Γιώργος Κουμουτσάκος θα πάει καλά και θα μπορέσει να κάνει μια στροφή, όπως λέει ο ίδιος, 180 μοιρών όσον αφορά την πορεία της Αττικής. Συστρατεύτηκα με τον Γιώργο τον Κουμουτσάκο και είναι μεγάλη μου τιμή αυτό, γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος τον πιστεύω πάρα πολύ, γιατί ξέρει την πηγή, ξέρει πώς θα γίνει και ξέρει πώς θα το κάνει, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ένας άνθρωπος με νοοτροπία αυτή που θέλουμε να έχουμε και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πιστεύω ότι μπορεί να αλλάξει το ρου της Αττικής. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Δημήτρη.